οι μεταλλορύχοι της Ερήφου ενάντια στη γερμανική μεταλλευτική εταιρεία των Γρόμαν στο νησί, η οποία εκμεταλλευόταν την εξόρυξη σιδήρου για να πάει ο σίδηρος να φορτωθεί στα καράβια, να φτάσει στην Ευρώπη και να γίνει όπλο για τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, απήργησαν ενάντια στην εκμετάλλευση. Η απεργία θεωρήθηκε εξέγερση και η γερμανική μεταλλευτική εταιρεία, συμφωνώντας με το ελληνικό κράτος, τους έχουμε κάνει και δρόμους εντωμεταξύ. Τότε ήταν ο Ζαΐνης και ο βασιλιάς Κωνσταντίνος. Ο Βενιζέλος ήταν με την Αντάτ και με τους Άγγλους. Απήργησαν λοιπόν οι μεταλλορύχοι και η γερμανική μεταλλευτική εταιρεία κάλεσε άγημα από τη Σύρο να πάει στη Σέριφο και εκτέλεσε 4 μεταλλορύχους. Τους έδωσαν μάλιστα και διορία 5 λεπτά να εξαφανιστούν. Οι μεταλλορύχοι λοιπόν διεκδικούσαν 8 ανθρώπινες συνθήκες εργασίας, κοινό ταμείο αλληλοβοηθείας, ούτως ώστε πληγέντος ενός μεταλλορύχου όλοι οι υπόλοιποι βοηθάνε την οικογένειά του, και επί 24ωρου βάσεως απαγόρευση να μπαίνει στην ίδια σύραγγα πατέρας και γιος, για να μην ξεκληριστεί η οικογένεια. Οι Γερμανοί λοιπόν κάλεσαν άγημα και εκτέλεσαν 4 από αυτούς. Στη συνέχεια, οι γυναίκες των μεταλλορύχων πήραν πέτρες και λιθοβόλησαν το άγημα και σκότωσαν με πέτρες στο κεφάλι τους χωροφύλακες, Έλληνες κι αυτοί, και τους πέταξαν στη θάλασσα. Αυτό έγινε 100 χρόνια πριν. Σήμερα δεν νομίζω ότι είμαστε σε καλύτερη κατάσταση. Δυστυχώς. Αλλά πραγματικά ο καθένας από εμάς που ζητάει τα δικαιώματά του και την αξιοπρέπειά του είναι να συμπεραίνει νησί. Αυτό έγινε τότε λοιπόν 100 χρόνια πριν, πρωτοστατούντος του αναρχοσυνδικαλιστή Κωνσταντίνου Σπέρα, μετέπειτα ένα από τα ιδρυτικά μέλη της ΓΕΣΕ. Βέβαια, άλλο νόημα έχει πλέον η λέξη αναρχία, άλλο νόημα η λέξη ΓΕΣΕ. 100 χρόνια πριν. Δεν γνώριζα ως τώρα το όνομα του, είχα δει τα μεγάλα του τα μάτια. Μα έστειλε το πορτοκάλι του ήλιου στα νηπόταχτα των εργατών κανάτια, που έτρωγαν αγκάθια με θυμάρι και ξεδιψούσαν μόνο με υποσχέσεις. Στηράχευουνε σίδερο και το σκοτάδι αγλάντια. Οι ήρωες είναι πάντα όμορφοι και νέοι. Οι ήρωες είναι πάντα όμορφοι και νέοι. Οι ήρωες είναι πάντα όμορφοι και νέοι. Ξημέρωμα φορτώνει στα βαγόνια τις ελπίδες τους μέτρες και ξύλα, κι απρόσωπος η σκουριά φτύνει τα αστέρια στην ξεφύλα. Άρτεμις νεφέλη μου θα στάψεις απ' το αίμα στο μεγάλο το λιβάδι. Έπλυνε πάνω στα βιλά γιόκινο με ένα μήνα και τα εις 8 γενιές ανατριχύλα. Και τα εις 8 γενιές ανατριχύλα. Και τα εις 8 γενιές ανατριχύλα. Του μεσημεριού ρίσματα
αστέρια μια μέρα. Σαν πάρεις από την Αντράτη της με του Σεπτέμβρη την Ατέρα. Και μου ορκίστηκε πως έχει στη γραφιά του κρυμμένη για το κεφάλαιο μια σφαίρα. Κι αυτό πάνε για πάντα του εξέγερνε μητέρα, το ανάστημα του Κωνσταντίνου Σπέρα. Το ανάστημα του Κωνσταντίνου Σπέρα. Το ανάστημα του Κωνσταντίνου Σπέρα. Ήρωες είναι πάντα όμορφοι και νέοι. Ήρωες είναι πάντα όμορφοι και νέοι. Ήρωες είσαστε όλοι όμορφοι και νέοι.